να επιστρέψει. Είμαι 22 χρονών, παπά. Και στο κάτω-κάτω δεν έχει ξανασυμβεί. Θέλω να πω. Πού ήσουνα! Ο πατέρας σου ρωτάει πού ήσουνα! Ακούστε, παιδιά μου. Θέλω να πω, ακούστε, μπαμπά, τι άλλο. Έλα τώρα, μην μου χάλατε τη χαρά. Εγώ ήθελα... Δεν έχει σημασία τι ήθελες εσύ, Μισελ. Εδώ μέσα διευθύνει ο πατέρας. Ο οποίος αυτή τη στιγμή θέλει να σου μιλήσει. Πήγαινε σε παρακαλώ αμέσως στο γραφείο του. Επίσης, πώς τόλμησες να κοιμηθείς έξω από το σπίτι. Είναι απίστευτο. Στο γραφείο του. Έλα τώρα, Ντουντού. Εγώ δεν θέλω να μιλήσω στον μπαμπά. Θέλω να μιλήσω σε σένα. Σε σένα πρώτα. Άκουσα ρε, δεν ξέρω αν βλέπεις. Πώς να τα πω σκοτά, δεν βλέπω ούτε τη μύτη μου. Λοιπόν, 1, 2, 3. Η παράσταση αρχίζει. Να σας πω, αφού ο Μισελ θέλει να μιλήσει πρώτα σε μένα, θα σας πείραζε να... Φυσικά. Λοιπόν, νόμιζα πως εδώ μέσα κυβερνάω εγώ. Ζόρζ, όταν ένα παιδί θέλει να ανοίξει την καρδιά του σε κάποιον, είναι φυσικό αυτός ο κάποιος να είναι η μητέρα του. Σε παρακαλώ, Ζόρζ, πήγαινε τώρα. Πάμε, Ζόρζ. Μήπως να σβήσουμε το φως, γιατί πριν που το άναψε ο Ζόρζ, κόντεψες να τον φας. Ο Ζόρζ άναψε τον πολυέλαια. Το λαμπαντέρ δεν με ενοχλεί. Άξιμα. Είναι 3 χρόνια μεγαλύτερα από μένα. Τώρα υπάρχει και ένας τύπος 50 που την έχει βοηθήσει πολύ στη ζωή του. Γιατί την είχε σαν κόρη του, και είχε χάσει κι αυτός μια κόρη που της έμοιαζε και καταλαβαίνεις τώρα πως το έφαγε το φλας. Τέλος πάντων, μου είπε όλη την ιστορία της. Ήταν πάρα πολύ συντηρητική. Βέβαια, δεν θα μου πέραγε ποτέ το μυαλό να συνεχίσω την ιστορία, δεν ήταν αποφασισμένη να τον παρατήσει στον παμόγερο. Τα κομμάτι λατρεύω. Και εκείνη μου λατρεύω. Ως τευτόητε, ευχαριστώ. Γι' αυτό σε έφερα στον κόσμο. Γι' αυτό σε μεγάλωσα νύχτα μέρα καταλήγοντας στον εαυτό μου. Γι' αυτό σ' αγάπησα μέχρι σε εξευτελισμού, παραμελώντας τον καημένο μου τον Ζόρζ. Για να σε κλέψει από μένα μια τυχάρπαστη. Και σε έκατσε σαν τον ηλίθιο να σε τυλίξει μια γριά τσούλα. Μαμά! Σχάσμος και σου δίνει και λεπτά. Φαντάζομαι πως ξέρεις πως λέγεται αυτό, Μαμά, τι λες τώρα, η Μαντλένη είναι νέα! Μάθαμε και το όνομά της! Μαμά, δεν είχα σκοπό να στο κρύψω. Και νομίζω ότι φτάνει να με καλακαίνεις και να με χαϊδολογάς για να το φάω όλο αυτό! Τις κολακίες αλλού, αγόρι μου! Ακούσε και ο γιος μου να συντηρείται από τον ελαστή μιας γριάς με οξυζεναρισμένα μαλλιά! Μαμά, έχεις δίκιο! Η Μαντλένη είναι ξαφιά, να είναι φυσική ξαφιά! Μαμά! Σύνερθε! Είναι μόνο 25 χρονών. Και για ποιον εραστή μιλάς, ο μοναδικός άντρας της ζωής της είμαι εγώ. Πώς δεν το παραδέχεσαι! Τι είναι στο παραδέχομαι, αυτό δεν σου λέω τόση ώρα. Θα τρελαθώ. Έλα, αγάπη μου, ξάπλωσε, σε παρακαλώ. Άσε με, Ξάπλωσε. άσε με να ξαπλώσω! Από χτες το βράδυ με ξαπλώμενη Θεέ μου, γιατί την πήρα τη ζάχαρη. Θα είχα πεθάνει τώρα με κάποια αξιοπρέπεια. Δεν θα έφτανα στο σημείο να πεθάνω από ντροπή. Θα πεθάνεις επειδή είναι ορταγμένος με μια κοπέλα. Ναι, θα αυτοκτονήσω! Γιατί είναι πιο αξιοπρεπές και μη με ερωτεύεσαι! Αν ήσουν ερωτευμένος με ένα νέο κορίτσι, αν μου μιλούσες για μια σχέση φυσιολογική και καθώς πρέπει, μπορεί να την είχα ακούσει και με κάποια ψυχραιμία. Αλλά εσύ πήγες και τάφλαξες με μια γριά ξεφτυλισμένη! Μαμά, σώπα τώρα! Μαμά, σύνερθε! Μου κλέψε τη ζωή μου! Μαμά! Αστυνομία! Λοιπόν, σύνελθε! Πάρα το με κι εσύ, Πήγαινε στο κρεβάτι σου! Ζόρζ, φέρε ένα ποτήρι νερό! Λοιπόν, πήγαινε στο κρεβάτι σου! κρεβάτι μου είναι! Παρατήστε με όλοι! Παρατήστε με! Θέλω να πεθάνω! Αφήστε με να πεθάνω! Ο γιος σου είναι ένα κτήνος! Με πρόσβαλε! Με χτύπησε!
Έλα στο δωμάτιό μου εσύ. Θα μιλήσω στον μπαμπά. Λοιπόν, σε παρακαλώ. Ορισμένα πράγματα λέγονται ευκολότερα μεταξύ αυτών. Σε παρακαλώ. Έλα, πάμε. Πάμε ρε Μάνι, πάμε. Πάμε σου λέω.